μερικές μετρήσεις πρώτα. Εδώ. Εδώ. Από κάτω, Κοίτα από κάτω. Εδώ κάτω κάτι. Πάμε. Για πάμε να δούμε από κάτω. Κάτσε να βάλω όλα τα όργανα να... Αντωνή. Έλα στώσω λίγο. Όπου πάρεις μεγάλες κορυφώσεις, που μου λες. Νίκο. Παίζουν μόνο που εμείς να πάμε. Σε κάνω και μια νέα καφέ. Θέλει να μου πει κάποιος την ιστορία για το... για τα κόκαλα. Ωραία, για πες μου λίγο την ιστορία εδώ. Αντώνη, από αυτό που έχω διαβάσει... Το χαμήλωσε. Αντώνη, έλα από κάτω. Από αυτό που έχω διαβάσει είναι ότι τα συγκεκριμένα κόκαλα δεν ανήκουν στους κατοίκους του χωριού του Λάκου. Είναι από το 1945 όταν γύρισε ο ελληνικός στρατός και τους ευνηδίασε τους Βουλγάρους που είχαν στρατοπεδεύσει εδώ πιο κάτω. Οπότε όσοι νεκροί ήταν εδώ γύρω από την εκκλησία, Τους μαζέψανε, και τους ρίξανε απλά μέσα και άμα παρατηρήσει τα κόκαλα είναι πεταμένα, δεν είναι βαλμένα. Δηλαδή κάποια στιγμή πριν από μερικά χρόνια είχε πολύ περισσότερα κόκαλα. Και τι γίνανε αυτό. Αυτό δεν το ξέρω. Η αλήθεια είναι κάποια στιγμή που τώρα ήταν πολύ λιγότερα η αλήθεια είναι. Τώρα το τι έγιναν, άμα κάποια στιγμή τα ανοίξανε και τα πήρανε, αλλά αυτή τη στιγμή είναι πολύ λιγότερα. Ήταν γεμάτο μέχρι πάνω, το θυμάμαι, το έχω δει με τα μάτια μου. Αλλά το σίγουρο είναι ότι ανήκουν σε Βούλγαρους στρατιώτες. Εδώ τώρα έχουμε φέρει πολλά όργανα που θα μετρήσουμε συνθήκες από τα πάντα που υπάρχουν εδώ πέρα. Δηλαδή ακόμα και τα κινητά μας τηλέφωνα θα έχουμε μια καταγραφή σε ό,τι συχνότητα υπάρχει. Και ό,τι δεν είναι φυσιολογική συχνότητα θα αρχίσουν να χτυπάνε τα μηχανήματα, μας δίνουν μεγαλύτερες κλίμακες. Αυτό σημαίνει ότι κάτι δραστηριοποιείται εδώ. Τώρα το τι και πώς εκφράζεται κανείς δεν μπορεί να το ξέρει αυτό. Εμείς απλώς κάνουμε... την καταγραφή. Πάμε να δούμε και τα κόκαλα. Έλα. Κοίτα πάλι. Εδώ, χτες το πρωί είχαμε 2, τόσο. Το βράδυ έχουμε 3,70. Κοιτάξτε. Στα ηλεκτρικά φορτία. Άρα έχετε κεραίες εδώ, οι γεννήτριες. Κάτι έχει εδώ πέρα. Έχει τεράστια διαφορά δηλαδή. Τα ηλεκτρικά φορτία είναι στα κόκκινα. Πάμε να δούμε λίγο τα... Πάντως, Αντώνη, το μηχάνημα όταν γυρνάω προς τα κάτω πιάνει μια κορύφωση πάντως. Πιάνει, Πιάνει μια... Δεν έχει μια κορύφωση. Καλά εδώ να δεις κάτι. Δεν ξέρω τι γίνεται. Γεμάτο κόκκαλα. Μπούμε μέσα. Πάντως μην πάνω στα κόκκαλα. Είναι και λίγο ασέβεια αυτό. Έλα εδώ κοντά να δεις κάτι. Πάντως, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ με 3 θερμόλα. Η μπάρα, κοίτα εδώ, κορυφώνει η μπάρα.
Και εδώ οι μονάδες στα κόκκινα. Έφερα μου λίγο την κάμερα. Κοίτα εδώ. Εδώ έχουν πεταχτεί περίπου 200 ανθρώποι. Τα κρανία και τα χωστά τους. Είναι η ιστορία που μας είπε ο φίλος μας. Κοίτα εδώ, το έχεις δει αυτό. Κοίτα. Τι γίνεται εδώ μέσα. Κοίτα εδώ κόκαλα. Κοίτα εδώ μαλάκα κρανία. Θα μπαίνα μέσα εδώ τώρα, αλλά δεν θέλω ένα σέβια να πατάμε πάνω στους νεκρούς. Ό,τι και αν ήταν αυτοί, είναι λίγο ασέβεια όλο αυτό. Πάντως, κοίτα εδώ, κοκκινήσαν όλα. Ναι. Εντάξει τώρα, αν όλα αυτά δεν είναι Πάντως τυχαίο δεν εκπομπές και τέτοια, κοίτα όλα είναι, αν δείχνει η κάμερα, δεν ξέρω αν μπορεί να φάνει τη κάμερα, όλα τερματίζουν, 200 εδώ. είναι. Η μπάρα εδώ. Με το που κάνουμε πάνω η μπάρα πέφτει και πάει στο κόκκινο. Πάνω τέρμα πάει. Από πάνω πρέπει να με κόψει, για να δώσει ένα λίγο. Μου ανοίξω το ηχείο. Έχει έντονη. Άμα ανοίξω το ηχείο και αλλά ακούγεται το ηχείο και δεν μου ζαλίζει. Μα φαίνεται και στη. Αλλά, το να μήνυμα το. εδώ. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. Εδώ η ήπια, εδώ έντονη. Πολύ έντονη. Εδώ είναι τέρμα πάει. Εντάξει τώρα κοκκινήσαν όλα συχνότητες στα EMF. Κοίτα εδώ, στο 200 όλα είναι τέρμα. Ναι. Υπάρχει έντονη, πολύ έντονη Έχει δραστηριότητα. δραστηριότητα εδώ τώρα. Τώρα το τι μπορεί να συμβαίνει και πώς την εκφράζει ο καθένας είναι άλλο κομμάτι. Ναι. Αλλά ότι υπάρχει δραστηριότητα υπάρχει και όπου υπάρχει. Τα βλέπεις με το που το γυρνάω από εκεί πέφτει κάτω. Δείχνω και στην κάμερα αυτό το δουν. Τι είναι από εδώ πίσω, για πάμε να δούμε. Α, είναι ο χώρος της εκκλησίας, Είναι το ιερό, το πίσω μέρος της εκκλησίας και εδώ είναι τα κόκαλα. Τώρα γιατί τα φυλάξανε και δεν τα πήγανε σε χωνευτήρι, από τη στιγμή που είναι και από Βούλγαρος, δεν είναι από Έλληνες, γιατί εδώ έγινε μάχη μεγάλη στα χωριά αυτά και τα συγκεντρώσανε λέει και τα πετάξανε εδώ. Οπότε όλα αυτά, τώρα ποιος ο λόγος που τα... Μπορεί να μην το επιτρέπει η Εκκλησία, Αντώνη, να τα θάψουν. Μπορεί να τα πήγαιναν σε χωνευτήρι, γιατί να τα φυλάξουν εδώ και να προκαλούν όλο αυτό το δρόμο στα χωριά εδώ κοντά. Δεν έρχεται κανένας εδώ το βράδυ και οι ιστορίες είναι πολλές. Και λίγο στο ίντερνετ που ψάξαμε έχει πολλές μαρτυρίες για αυτό το συγκεκριμένο θέμα. Δεν έχω ξαναδεί ποτέ κατασκευή. Κοίτα εδώ ο Μίχλη, κοίτα εδώ ο Μίχλη μας. Κοίτα εδώ. Κοίτα το φακό μου. Κοίτα το φακό ο Μίχλη. Είναι και η... Φαίνεται. Ναι, ναι. Στην κάμερα δεν ξέρω αν φαίνεται. Κοίτα εδώ. Μας κυνηγάει ο Μίχλη, Κοίτα εδώ. Κοίτα ο Μίχλη. Ξαφνικά πάλι. Μας κυνηγάει, μας έχει μια δυναμία ο Μίχλη. Όπου πάμε ο Μίχλη. Ο Μίχλη και καπνός. Από τα ανεξήγητα. Κοίτα εδώ. Πάλι μόλις γυρνάω από εκεί. Η μπάρα πάει στο κόκκινο. Έτσι είναι όλα τα μηχανήματα. Όλα εκεί. Εντάξει τώρα. Να το κόκκινο. Με το που το γυρίσω κόκκινο. Δεν έχω ξαναδεί ποτέ στο πίσω μέρος της εκκλησίας, Αντώνη, ειδική κατασκευή να μπουν τόσοι νεκροί. Πρώτη φορά και εγώ το βλέπω αυτό. Τα μηδένισα όλα από την αρχή και ξανά το ίδιο. Κοίτα εδώ ρε παιδιά. Κοίτα εδώ, κλείνουν τα μηχανήματα τώρα εδώ. Είναι στο μάξι οι εντάσεις γι' αυτό. Όχι, κλείνει. Έτσι είσαι. Σαν να μου το κλείνει κάτι, κοίτα να το ανοίγω. Έλα, Χριστέ και Παναγία. Κοίτα εδώ, φορτιζόνι κάνε. Έχει κάνει.
Απίστευτο, Σαν κάποιος να μου το κλείνει. Κοίτα εδώ. Μπαταρία full, να το. Έχει στη μέση είναι η μπαταρία. Κοίτα εδώ. Έλα ρε φίλε, δεν γίνονται. Πώς κλείνει εδώ. Διαβάσ' τα ρε Νίκο λίγο. Ξαναγίνει αυτό. Όχι. Δεν το ξαναδεί. Σαν να μας δίνει σήματα, Σαν κάτι να μας δίνει σήματα. Κοίτα, να μου το μάθει χτυπήσει. Με το που πάει να πάρει ενδείξεις, παπ, σβήνει. Μάλλον κάποιος θέλει να μας δείξει από εδώ, ναι. Ναι, αυτό είναι. Κοίτα και πώς κορυφώνουν και άλλες. Κοίτα πόσο. Δεν το πανεβάζει ενδείξεις. Μάλλον τυχαίο. Κάποιος θέλει να μας πει ότι. Τυχαίο. Κάποιος θέλει να μας πει ότι πρέπει να φύγουμε από εδώ. Μόνο την πάνω μας για να μετρήσω. Και αυτό τα ίδια και αυτό. Κοίτα. Ξεκινάω. Ενδείξεις. Το βάζω σε reset. Και πατάω play να παίξουν οι συγμότες. Αυτό τέρμα τα έπαιξε. Αυτό μηδένισε τελείως. Δεν κάνει τίποτα. Τέρμα. Τέρμα όλα. Πάμε. Εντάξει, έχουμε και τη βροχή, έχουμε όλα εναντίον μας είναι. Κοίτα, όσο ανεβαίνουμε από εδώ οι ενδείξεις πέφτουν. Όσο κατεβαίνουμε προς τα κάτω μειώνονται. Είναι και ενδείξεις, Και ηλία. Και το ηλία. Το χαμηλόγιο δεν ανεβαίνει. Ειδικά μόλις γυρίσεις προς τα κόκαλα. Ναι. Οπότε υπάρχει δραστηριότητα στην ουσία. Αν θέλει κάποιος να δει κάτι, να το δείξουμε και αυτά που του λέγαμε το πρωί, μπορεί να έρθει, έτσι. Θα το εξηγήσουμε. Εδώ για κάποιο λόγο υπάρχουν κάποιες εκπομπές που δεν θα έπρεπε να υπάρχουν. Είναι λίγο κουλό. Σημαίνει ότι έχει πάρα πολλές συχνότητες για κάποιο λόγο. Για κάποιο λόγο είναι όλο φορτισμένο με πολλά πεδία, δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω πραγματικά γιατί. Κοίτα ρε μαλάκα, σταματάνε όλα να δουλεύουν. Άλλο και τούτο. Έλα ρε. Τι γίνεται αυτό ρε φίλε, κοίτα. Τελικά, Αντώνη. Ξεφορτίζουν όλα, παιδιά ξεφορτίζουν όλα. Ούτε το μεγάλο το μηχάνημα άνοιξε ποτέ. Ναι. Εδώ τώρα αυτό είναι φορτισμένο μαζί με την άλλη. Κύριε, το μεγάλο το μηχάνημα. Μαλάκα. Εντάξει, δεν υπάρχει αυτό. Τι φέγγει. Αυτό μας έκανε την τιμή, άνοιξε.
Αυτό άνοιξε, το άλλο δεν άνοιξε. Άλλο δεν ξέρω για ποιο λόγο σταμάτησε να δουλεύει ενώ ήταν μαζί τα φόρτισα. Δεν λέει να πάρει. Όχι τίποτα. Μαλακίες. Το κάτω θα δούλευε. Δυστυχώς δεν μπορούμε να συγκεντρώσουμε όλες αυτές τις ενδείξεις στο κεντρική μονάδα γιατί για κάποιο λόγο δεν ανοίγει. Ούτε αυτή ανοίγει. Για κάποιο λόγο σταμάτησε να δουλεύει. Γιατί έγινε αυτό δεν ξέρω. Εντάξει, απίστευτο έτσι. Καλά. Δεν ξέρω ρε φίλε. Δεν ξέρω γιατί συνέβη αυτό. Κάποιος μας κάνει πλάκα τώρα τον, Θα δουλεύει κανονικά. Τα πήρε κανονικά. Τώρα τι είναι αυτό. Κανονικότατα πήρε τώρα. Ανοίγει και κλείνει κανονικά τώρα. Μάλιστα. Τρίτο μηχάνημα που κάνει τέτοια. Εντάξει, τώρα τουλάχιστον θα μπορούμε να πάρουμε δεδομένα να τα καταγράψουμε. Εδώ έχει ακουστεί τίποτα από τους... από το χωριό για όλη αυτή την κατάσταση. Το χωριό εγκαταλείφθηκε γύρω στο 50. Πήγανε, κατοικήσανε σε ένα διπλανό χωριό το οποίο λέγεται η Νούσα. Πλέον ο τελευταίος κάτοικος μπορεί να είναι ο πιο νέος τότε, μπορεί να είναι τώρα 90 χρονών ας πούμε, οπότε δεν έχουμε κάποια μαρτυρία συγκεκριμένη. Δηλαδή μαρτυρία τώρα από το χωριό ότι έχουν συμβεί κάποια ανεξήγητα φαινόμενα, κάτι περίεργο να Κοίτα, εντάξει, προφανώς με τραγικό τρόπο που βρήκαν θάνατο κάποιοι άνθρωποι εδώ πέρα. Προφανώς και θα υπήρχαν κάποια γεγονότα. Απλά δεν ήμασταν μάρτυρες και δεν ακούσαμε κάτι οι ίδιοι. 2 γραμμές με το ζόρι. Όπως σε κράτη. Μάλιστα. Δεν ψηγαίνεται. Είναι λίγο ο χώρος. Δεν μπορώ να πω ότι είναι τελείως. Δεν είναι και το πιο ευχάριστο. Αλλά... Δεν είναι και το πιο ευχάριστο μέρο που έχουμε έρθει. Είναι και καλά, εντάξει, είναι και πολύ απομονωμένο γι' αυτό. Έρχονται εδώ γενικά. Κάθε πότε έρχονται και λειτουργούν αυτή την εκκλησία. Στη γιορτή του Αγίου Δημητρίου μια φορά το χρόνο ας πούμε, τη λειτουργούν και γενικά είναι τελείως εγκαταλειμμένοι. Δηλαδή δεν πατάει πλέον κανένας. Ανοίγει μέσα. Ποιο λόγο, δεν ξέρω. Ενώ πριν από
πριν από μια πενταετία ήταν ανοιχτά, δεν ξέρω τι έγινε και ξαφνικά. Μπήκαν να κλέψουν τίποτα. Μπορεί κάτι να γίνει κάποια φορά ίσως μέσα. Εντάξει, μπορεί να έρθανε και να κλέψανε να κάνανε πράγματα εδώ. Είναι από μέσα σφραγισμένο εδώ, ναι. Ναι. Αλλά πρέπει να υπάρχει και άλλη είσοδος. Εντάξει τώρα μπορεί να μπήκαν να τη λελατήσουν και να την κλειδώσαν οι άνθρωποι τώρα. Έρχονται, υπάρχουν και πολλοί βλαμμένοι που κάνουν φθορές ή θέλουν να κλέψουν πράγματα από μια εκκλησία. Και παλιά κλειστά, πολύ παλιά. Ναι. Κάθε νομίζω ότι μπορεί να έχει κάτι πολύ μέσα. Πάμε, μαζεύουμε. Όταν να μαζέψουμε, νομίζω το μηχάνημα έκανε αρκετή. Εντάξει, πήραμε και καταγραφές, οπότε θα τα δούμε και σε αναλύσεις αυτά τι και πώς. Μας τύπωσε στο... Νομίζω ότι το έχουμε μαζέψει όλα. Η κεντρική μονάδα εδώ. Τα βγουν όλα. Μου πέφτουν τα χέρια όλα, μικρόφωνα. Γίνεται. Εντάξει. Πώς να κλείνει. Αυτό είναι τελείως κουλό, έτσι. Τόσο είναι το Πατάγα μόνο off, τίποτα. Ξαφνικά κάνει ένα έτσι και ανοίγει μόνο του. Γίνονται και αυτά. Είναι... Τα πήραμε όλα. Ναι, το έχουμε μαζέψει όλα, δεν είναι περιμετρικά, δεν υπάρχει τίποτα. Πάμε. Νομίζω ότι δεν έχει κάτι να δούμε άλλο εδώ πέρα. Αυτό που ήταν να δούμε το είδαμε. Καταγράψαμε αυτά που πρέπει να καταγράψουμε. Υπάρχει μια μικρή δραστηριότητα. Τώρα που οφείλεται και γιατί. Εντάξει, όταν βάλουμε τα δεδομένα σε υπολογιστή, Αντώνη, ίσως να καταλάβουμε κάποια πράγματα περισσότερο. Πάνω κάτω που. Θα πάρουμε κι άλλη μια μέτρηση τώρα. Το χείο. Ναι, θα το κλείσω. Το πήρα. Αντώνη, φέρε μου την κάμερα λίγο.